Η κυρία Αθηνά Γόμπου είναι νευρολόγος, είναι αντιπρόεδρος των Σύλλογων Δωρητών Οργάνων Σώματος στην Λάρισα και είναι πανελλήνια ημέρα σήμερα για να θυμίζουμε ότι δεν τα πάμε καθόλου καλά δυστυχώς, κυρία Γόμπου. Καλησπέρα σας και καλό μήνα. Καλησπέρα, καλό μήνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Βασικά σας ευχαριστούν όλοι αυτοί που περιμένουν και όλοι οι ήδη μεταμοσχευμένοι της χώρας που μας δίνετε βήμα, γιατί αυτή τη μέρα εμείς δεν θα την πούμε πένθος, θα την πούμε γιορτή. Σας έλεγα πριν ότι δυστυχώς είμαστε σε πολύ κακές επιδόσεις στο θέμα αυτό. Η αλήθεια είναι ότι από το μέσο ευρωπαϊκό χώρο και χρόνο απέχουμε πάρα πολύ. Έχουν γίνει πάρα πολλές προσπάθειες. Βέβαια, οι μονάδες εντατικών της χώρας τα τελευταία έτη δυσκολευθήκανε και με τον κοροναϊό. Όχι ότι δεν γίνεται προσπάθεια. Γίνεται πολύ στοχευμένη προσπάθεια από πάρα πολύ κόσμο. Θεωρούμε ότι με τη βοήθεια του Υπουργείου Υγείας, όπως και του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων, θα φτάσουμε πάλι το μέσο ευρωπαϊκό όρο που τον είχαμε φτάσει το 2008 με την ευκαιρία του Αυστραλού ασθενή. Ναι. Ναι, αλλά κάθε χρόνο και χειρότερα. Δηλαδή, εμείς βλέπουμε και τα τοπικά στατιστικά που έχουμε φτάσει στα τέλη της χρονιάς και δεν είχαμε δωρεά οργάνων, έτσι, παρά σε ελάχιστες περιπτώσεις. Η αλήθεια είναι ότι ο εντοπισμός των οργάνων και των υποψηφίων δωρητών γίνεται στις μονάδες εντατικής θεραπείας. Όσο αφορά την οικογένεια και την ευαισθητοποίηση, όπως η δικιά σας εκπομπή, όσο και οι καμπάνιες, δεν υπάρχει σπίτι και δεν υπάρχει άνθρωπος, δεν υπάρχει συνάνθρωπος που να μην ξέρει τι σημαίνει αιμοκάθαρση, που να μην ξέρει τι σημαίνει νεφρική ανεπάρκεια, που να μην ξέρει τι σημαίνει μεταμόσχευση. Εγώ προσωπικά έχω πάει σε πάρα πολλά σχολεία και έχουμε ξεκινήσει παλαιότερα από τα λύκεια, μετά στα γυμνάσια, τώρα και στα δημοτικά. Και όταν ρωτήσετε, παιδιά, ξέρετε τι είναι η μεταμόσχευση, όλοι θα σηκώσουν το χέρι. Άρα πλέον αυτό είναι γνωστό. Μισό λεπτό, κυρία Γόμπου, επειδή τώρα το επικεντρώνουμε. Μισό λεπτό. Το επικεντρώνουμε τώρα στο θέμα των νευροπαθών. Και κάποιος θα πει, εκεί είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Όχι ότι είναι ευκολότερα, είναι πιο εύκολα. Με την έννοια ότι θα βρεθεί μια μάνα, ένας αδελφός, κάποιος να δώσει τον ένα του νεφρό, να σώσει τον άνθρωπό του. Λείπουν όμως και ζωτικά όργανα που μόνο από δωρεά όργανο μπορούν να προκύψουν. Βεβαίως εκεί υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, όπως είναι η καρδιά, η πνεύμονας, το πάγκρας και το ύπαρ. Εκεί θα πρέπει ο εντοπισμός του δότη στις εντατικές να γίνει τις πρώτες μέρες, να μην υπάρχει πιθανότητα να έχουν χαλάσει τα ζωτικά όργανα, γιατί εκεί δεν μιλάμε πλέον για συγγενική μεταμόσχευση, μιλάμε μόνο από αποβιώσαντα δότη, και εκεί θα πρέπει να η προσοχή μας να είναι στις μονάδες εντατικής θεραπείας. Αυτό είναι μια αλήθεια. Βέβαια, οι λίστες για τα άλλα όργανα είναι πιο βραχίες, είναι πιο μικρές. Γιατί οι ασθενείς, δυστυχώς, όταν έχουν ανεπάρκεια τελικού σταδίου από τα άλλα όργανα, πεθαίνουν. Ενώ στην νεφρική ανεπάρκεια υπάρχει και ο τεχνητός νεφρός.